Ο κύριος Χιωτέλης είναι εδώ. Κύριε Χιωτέλη, Γεια σας. καταρχήν πόσο συχνό φαινόμενο είναι αυτό να στείνονται παράνομα οι κάμερες που τις βλέπουμε εδώ μπροστά σας, να στείνονται παράνομα σε χώρους όπου δεν τις γνωρίζει αυτός ο οποίος βιντεοσκοπείται? Αυτές είναι κάποιοι τύποι καμερών είναι αυτός. Τι βλέπουμε ακριβώς, γιατί πείτε μας. Είναι κάποια μικρά πλακετάκια κάμερες, ναι, οι οποίες μπορούμε να τις τοποθετήσουμε σε διάφορα σημεία όπου θέλουμε. Ναι. Ακόμα και σε ρολόι από πίσω, ένα τοίχου. Αυτό δεν είναι ανιχνευτής κίνηση? Αυτό είναι ένας ανιχνευτής κίνησης. Ναι. Το οποίο αυτό που βλέπουμε εδώ είναι η κάμερα ακριβώς εκεί μέσα η κάμερα. Η οποία μπορεί να δώσει πού το σήμα? Αυτό μπορεί ακόμα και αν έχει μπει ένα καταγραφικό να συνδεθεί και να βλέπουμε σε όλο το διαδίκτυο. Τι λέτε τώρα? Όποιος έχει κωδικούς και πρόσβαση μπορεί να δει. Και οι άλλες κάμερες? Η άλλη κάμερα είναι πλακέτας, το οποίο έχει και μικρόφωνο. Αυτό που πάει? Αυτό μπορεί να πάει να κρυφτεί κάπου. Κάνουμε μια τρυπούλα όσο είναι η καρφίτσα, ναι, και μπορούμε να το βάλουμε από πίσω να βλέπουμε. Σε οτιδήποτε θέλουμε, σε ένα ρολόι. Για να του δω λίγο, το δίνετε. Έχεις περιέργεια εσύ, έτσι? Φυσικά και έχω περιέργεια. Δηλαδή εδώ πέρα έχει. Αυτό η είναι το αυτή μάτι. Είναι το μάτι. Μπράβο. Έτσι. Και είναι χιλιοστά η τρύπα που κάνουμε. Δεν φαίνεται καθόλου. Τίποτα, ναι. Δες το. Συγγνώμη όμως, αυτό είναι εδώ πέρα. Αυτή είναι η κάμερα? Ναι. Και έχει και μικρόφωνο πάνω. Και μικρόφωνο έχει. Στο πλάι αυτό που βλέπετε είναι ένα μικρόφωνο. Φαντάσου που έχουν φτάσει, δηλαδή μπορεί να μπει οπουδήποτε αυτό. Αυτό πάνω που είναι το καλωδιάκι. Αυτό το καλωδιάκι. Το μικρόφωνο, ναι. Αυτό μπορεί να μπει. Πόσο κοστίζουν αυτές? Στην αγορά ξεκινάνε από 40 ευρώ και ανεβαίνουν. Μάλιστα. Και η άλλη κάμερα? Αυτή εδώ έχει και καταγραφή πάνω, τα έχει όλα, έχει κάρτα μνήμης, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Μόνη της αυτή κάνει όλη τη διαδικασία. Δίνει και στο κινητό σήμα. Μετάδοση στο ίντερνετ. Δώστε μου και λίγο αυτή να τη δούμε, πάρε και αυτήν. Ναι. Σας δίνω πίσω αυτή τη μικρούλα. Πρέπει όμως να συνδεθεί σε καταγραφικό κάπου. Αυτή θέλει μόνο ρεύμα και μέσω Wi-Fi συνδέεται και τη βλέπουμε παντού. Μάλιστα. Αυτές εδώ οι κάμερες που βλέπετε, έτσι, κοιτάξτε το πόσο είναι η τρύπα. Ναι. Μόνο δηλαδή, αυτό θέλουμε, το υπόλοιπο το κρύβουμε. Το υπόλοιπο κρύβεται λοιπόν. Απίστευτο. Απίστευτο. Και μένει μόνο αυτό το μικρό. Είναι τα καλώδια αυτά πίσω που συνδέονται σε κάποιο καταγραφικό, ίσως αν θέλεις. Οτιδήποτε. Ρεύμα θέλει μόνο. Αυτό έχει και καταγραφή πάνω. Έχει και καταγραφή. Παίρνει κάρτα μνήμης και καταγράφεται. Αυτό τι κόστος? Αυτό είναι πάνω γύρω στα 120 ευρώ. Τίποτα δεν είναι έτσι για να μπορέσει κάποιος να το παγιδεύσει. Ο Κωνσταντίνος Καλογεράς είναι σε κατάστημα με κάμερες. Εγώ θέλω να σου πω ότι θα την ήθελα σε χώρους να ελέγχω τον περιβάλλοντα χώρο, για τυχόν ληστές, για τέτοια πράγματα. Είναι ασφάλεια του σπιτιού. Εγώ θα πρότεινα φανερή. Δεν υπάρχει λόγος κρυφή. Σωστό, δεν είναι. Η φανερή λειτουργεί και αποτρεπτικά. Ούτως ή άλλως, έτσι. Πάντα προτείνω. Κωνσταντίνε, πού είσαι εσύ, σε τι κατάστημα? Καλημέρα σας. Βρισκόμαστε λοιπόν και εμείς σε ένα κατάστημα το οποίο έχει τέτοιου είδους gadget. Έχει μικρές κάμερες, έχει κρυφές κάμερες που μπορούμε, σας έχουμε εδώ μαζέψει κάποιες από αυτές που μπορούμε να βρούμε στο συγκεκριμένο κατάστημα. Έχουμε και τον κύριο Κιωσόγλου, ο οποίος θα μας δώσει τα φώτα του, να μας εξηγήσει αρχικά αν αυτές οι κάμερες έχουν και εικόνα αλλά και ηχό. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα και στον συνάδελφο που έδειξε τις κάμερες. Να είστε καλά. Καλημέρα. Λοιπόν, είμαστε από την Clever Market καταρχήν και έχουμε διάφορες κάμερες και κρυφές κάμερες καταρχήν. Αλλά έχουμε και κάμερες για να μπορέσουμε να λύσουμε το πρόβλημα της εγκληματικότητας. Αυτό θέλει. Αλλά εδώ λοιπόν, επειδή ξεκινήσαμε την ιστορία των κρυφών καμερών, να πούμε ένα πράγμα εξ αρχής ότι αυτό το πράγμα δεν χρειάζεται να το πάρει κάποιος για να κάνει παράνομα πράγματα. Μπορεί να το πάρει κάποιος και για να κάνει χιούμορ αφενός και αφετέρου μπορεί να το κάνει γιατί εγώ θέλω παράδειγμα να πιάσω πώς μιλάει η νταντά στο παιδάκι μου ή πώς μιλάει η κυρία που προσέχει. Και για τέτοιες δραστηριότητες, ναι. Γιατί εκεί κύριε, θα μας πει ο κύριος Δέδες αργότερα, ο κύριος Δάσκας. Το μαχαίρι μπορεί να κόψει ένα λαιμό, αλλά το μαχαίρι κόβει και ψωμί. Εκεί θα μας πει ο κύριος Δάσκας αν πρέπει να έχουμε εισαγγελική παραγγελία για όλα αυτά. Ελάτε. Ναι. Προφανώς. Ναι, κύριε Κοφαντίνη, εννοείται. Λοιπόν, εδώ έχουμε λοιπόν μια κάμερα. Ψυχολογική εξήγηση στην οποία προέβη η κυρία Καρκάνη προηγουμένως. Σε περίπτωση που διαπιστωθεί η εξάρτηση. Για μας αυτός είναι ένας διαστραμμένος εμπορευόμενος. Μην το πάμε στην εξάρτηση. Αυτό είναι ισχυρισμός δικός του. Είναι δικός του υπερασπιστικός ισχυρισμός και δική του εξήγηση. Ναι. Για μας είναι ένας απλός εμπορευόμενος. Δεν σημαίνει ότι αυτός που παράγει, αποκομίζει με αυτόν τον τρόπο αυτό το υλικό είναι και εξαρτημένος. Αυτό δεν θα πρέπει να το αποδείξετε όμως κύριε Δάσκα, λέτε ότι ψάχνετε κι εσείς να βρείτε τι ακριβώς έχει συμβεί.
Ο ίδιος να το αποδείξει. Για μας, μέχρι να διαπιστωθεί η εξάρτησή του, είναι ένας εμπορευόμενος. Θα το δούμε αυτό. Πάμε πάλι. Κύριε Δάσκα, μείνετε λίγο. Πάμε πάλι στο κατάστημα. Ελάτε. Είχατε ξεκινήσει να μας στέλνετε το στυλό κάμερα. Ναι, την κάμερα στυλό, ναι. Πολύ απλά είναι μια κάμερα στυλό η οποία καταγράφει εδώ, σε αυτό το σημείο. Και αφού λοιπόν καταγράψει, σε μια κάρτα μνήμης το βάζουμε με USB και μπορούμε να βλέπουμε τι έχει καταγράψει. Επίσης, μπορούμε ταυτόχρονα την ώρα που καταγράφει η κάμερα να βλέπουμε εμείς από το κινητό μας το τι εικόνα μεταδίδει η κάμερα ζωντανά. Σε 1, 2, 3 αυτές τις κάμερες μπορούμε να το κάνουμε. Μπορούμε λοιπόν εκ του μακρόθεν να μπορούμε να βλέπουμε τι καταγράφει η κάμερα. Τι λέτε τώρα. Αυτό λοιπόν μας δίνει τη δυνατότητα, εγώ λοιπόν από εδώ να βλέπω τι γίνεται στο σπίτι μου, η κυρία που προσέχει τη μητέρα μου προκειμένου να μπορώ να βλέπω τι γίνεται. Και όπως βλέπετε έχουμε κάμερα εδώ φορτιστή, κάμερα εδώ το οποίο είναι clips, κάμερα λάμπα και κάμερα ρολόι. Αυτές εδώ το κόστος τους, γιατί πραγματικά δεν είναι πολύ μεγάλο το κόστος, ξεκινάμε από 50 μέχρι 80% ευρώ. Για να μπορούμε να λύσουμε λοιπόν για τόσο σοβαρά προβλήματα, γιατί βλέπετε, επαναλαμβάνω, εμείς λοιπόν εστιάζουμε πάντοτε εκεί, ότι να λύσουμε το πρόβλημα που ενδέχεται να υπάρχει σπίτι μας για την κακή μεταχείριση των ανθρώπων που προσέχουν. Σωστό είναι. Εκεί πέρα ο καθένας το τι μπορεί να κάνει είναι δικό του θέμα. Λοιπόν, και εδώ έχουμε λοιπόν και μια κάμερα η οποία είναι κάμερα USB, λοιπόν, και η οποία τη βάζουμε στο λάπτοπ μας και μπορούμε επίσης να καταγράφουμε. Αυτή είναι η φιλοσοφία. Επαναλαμβάνω, άκουσα όλη τη συνομιλία και με τους καλεσμένους σας. Σας λέω, επιμένουμε εμείς και σαν εταιρεία, το Clever Market, δεν έχει νόημα να μπαίνουμε και να δείχνουμε στους άνθρωπους που είναι ανώμαλους, συγχωρέστε με για την έκφραση, να μπαίνουμε να δίνουμε τέτοια πράγματα. Προφανώς και κάποιος θα το πάρει, γιατί δεν μπορώ εγώ να ελέγχω τι θα το κάνει, τι κακόβουλες πράξεις μπορεί να κάνει. Αλλά εμείς επιμένουμε ότι αυτά τα πράγματα έχουν να κάνουν και οι κάμερες εξωτερικές, όπως είπε ο συνάδελφος που παρακολουθούσε την τηλεόραση, μπορούν να αποτρέψουν οποιοδήποτε πρόβλημα. Σωστά. Βλέπετε προχθές που γίνανε τα επεισόδια, αν υπήρχαν κάμερες έξω από το γήπεδο, θα τους είχαν πιάσει. Ή αν θέλετε ακόμα δεν θα πηγαίναν καν. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Και με τις κρέφες κάμερες, γιατί επαναλαμβάνω, η εταιρεία Clever Market που αντιπροσωπεύω εγώ, επιμένουμε σε αυτό το πράγμα. Δεν έχει να κάνει με ανθρώπους που θα κάνουν κακόβουλα πράγματα. Λοιπόν, παίρνοντάς σας λοιπόν αυτά τα πράγματα, να λύσουμε τα προβλήματα, τα τυχόν προβλήματα που μπορεί να υπάρχουν στο σπίτι μας. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά για αυτή την πολύ ωραία εξήγηση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον συναδελφό μας, τον Κωνσταντίνο Καλογερά.